Φίλοι μου, σήμερα είναι μαύρη μέρα για την Κύπρο. Είναι η μέρα της εισβολής που η Τουρκία εισέβαλε στην Κύπρο το 1974, πριν 50 χρόνια, για να προφυλάξει τους Τουρκοκύπριους από τους Ελληνοκύπριους. Έκανε μια εισβολή με 45.000 στρατό, κατέλαβε το 40% του νησιού, εγκατέστησε εκεί το στρατό της και έφερε και έπικους και τους εγκατέστησε μέσα στα σπίτια μας, μέσα στα σπίτια των Ελληνοκυπρίων που έδιωξε από τα κατεχόμενα. Σήμερα, αγαπητοί μου, τα πράγματα μετά από 50 χρόνια έχουν πάρει μια άλλη μορφή. Αποδεικνύεται ότι δεν ήρθαν να βοηθήσουν τους Τουρκοκύπριους. Ήρθανε μόνο και μόνο για εθνικό συμφέρον, για προέκταση των συνόρων της Τουρκίας. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί από το 18% των Τουρκοκυπρίων που ήταν το 1974, σήμερα, αγαπητοί μου φίλοι, οι Τουρκοκύπροι που είναι στη Βόρεια Κύπρο, στην κατεχόμενη Κύπρο, είναι μόνο 6%. Εφόσον ήρθαν να τους βοηθήσουν, εφόσον ήρθαν να τους γλιτώσουν, γιατί φύγανε και πήγανε όλοι στο εξωτερικό? Είναι μια εθνοκάθαρση των Τουρκοκυπρίων. Ας ελέξει, ας κάνει μια δουλειά σωστή τελικά τα Ηνωμένα Έθνη. Να κάνουν μια καταγραφή και να καταγράψουν πόσοι Τουρκοκύπροι είναι στη Βόρεια Κύπρο. Και θα δείτε ούτε 6% δεν είναι. Όλοι οι υπόλοιποι πήγαν στο εξωτερικό. Φύγανε γιατί δεν αντέχουν ούτε οι Τουρκοκύπροι την τουρκική κατοχή και εισβολή στην Κύπρο. Θέλουν την επανένωση τους μαζί μας σήμερα. Αυτό λένε από το εξωτερικό οι απόδημοι Τουρκοκύπροι. Ελέξτε το. Ελέξτε το, γιατί μόνον 6% και γιατί έφυγαν. Ας κάνει μια καταγραφή, το επανάλαβα, ας κάνει μια καταγραφή τα Ηνωμένα Έθνη, ώστε να καταλάβουν τη διαφορά. Πού πήγε από το 18% έχουν εμείνει μόνον έναν 6%. Και ποιοι ψηφίζουν η Βόρεια Κύπρο? Ποιους ψηφίζουν? Τους έπικους? Τους Τούρκους? Να ξέρουν την πραγματικότητα. Αυτή είναι η δουλειά και η προσφορά που μπορεί να προσφέρει στα ανθρώπινα δικαιώματα των Τουρκοκυπρίων και των Ελληνοκυπρίων τα Ηνωμένα Έθνη. Για να δουν την πραγματικότητα ότι εδώ στην Κύπρο δεν έχουμε τους Τουρκοκύπριους. Έχουμε την Τουρκία. Ελέξτε το, σας παρακαλώ. Σας ευχαριστώ.